Πάμε τώρα γιατί ο Νίκος Κουρής, ο γνωστός τοπίος, βγήκε και μίλησε και είπε ότι επέτρεψε, λέει, να ασκήσουν επάνω του είτε σεξουαλική είτε άλλου τύπου βία. Για πες μας, τι σε μία συνέντευξη που έδωσε... Γιατί με μπερδεύει αυτές τις δηλώσεις. Σε μία συνέντευξη λοιπόν που έδωσε σε γνωστό περιοδικό... Πες το, 10. Τώρα, 7 μέρες, εδώ τα λέμε Γιάννη, όλα, δεν κρύβουμε τις πηγές. Και στο Γιάννη Βίτσα. Ναι. Μίλησε για το Me Too και σε ερώτηση που του έκανε ο δημοσιογράφος, ο Γιάννης Βίτσας, αν του έτυχε και αυτονού στη διαδρομή του να βιώσει κάτι αντίστοιχο, δηλαδή κάποιο είδους βία, η απάντηση του κύριου Νίκου Κουρή ήταν βεβαίως. Επέτρεψα κι εγώ σε κάποιους ανθρώπους να ασκήσουν πάνω μου είτε σεξουαλική είτε άλλου τύπου βία. Κάθε μορφή βίας για εμένα είναι το ίδιο ακριβώς. Δυστυχώς έχει πολλά ποδάρια. Ο καταναγκασμός, η ψυχολογική πίεση είναι δεδομένα και νομίζω ότι τα συναντάμε σε όλους τους χώρους, αφού παντού υπάρχουν άνθρωποι με θέσεις εξουσίας. Πιστεύω ότι είναι υπέροχο που όλα πια βγήκαν στο φως, καθώς θα μπουν επιτέλους κάποια όρια. Έχει δεχτεί, λέει, από κάποιους ανθρώπους. Ναι. Δεν διευκρινίζει. Όχι, όχι, δεν διευκρινίζει. Και όχι, μετά λέει τη φράση από ανθρώπους σε θέση εξουσίας. Mm-hmm. Άνθρωποι σε θέση εξουσίας. Σεξουαλική βία και άλλο τύπο. Ναι. Είναι μια ομολογία που μας σοκάρει. Και από έναν άνθρωπο, από έναν νέο άνθρωπο, ο οποίος φαίνεται πάρα πολύ δυναμικός και δεν φαίνεται και να δεν διευκρινίζει του, αυτό, ναι, είναι το περίεργο, ότι δεν διευκρινίζει το είδος και άλλα πράγματα. Αναφέρεται σε κάποιους ανθρώπους. Εξουσίας άνθρωποι όμως. Ούτε φίλο έχει αναφέρει. Όχι, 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 όχι. Σε κάποιους ανθρώπους. Αυτοί οι άνθρωποι άσκησαν σεξουαλική είτε άλλου τύπου βία. Δημιουργούνται ερωτηματικά, γιατί πραγματικά είναι σοκαριστικό να τα ακούς. Και κάθε φορά που ακούμε ανθρώπους να βγαίνουν δημόσια και να λένε τις εμπειρίες αυτές τις οποίες είχαν, τις αρνητικές, τις άσχημες εμπειρίες, κάθε φορά που ακούμε σοκαριζόμαστε. Γιατί βλέπουμε το πόσο βρώμικος είναι ο χώρος της λαμπερής τηλεόρασης, του θεάτρου, ο καλλιτεχνικός χώρος του τραγουδιού, της τηλεόρασης. Βρωμιά! Βρωμιά! Αυτή είναι η αλήθεια. Ό,τι λάμπει δεν είναι χρυσός, που λέει Σοφάκη Παροιμία.